Κεφαλιά από τον Ζεβλάκοφ, 2-0. Ο Ολυμπιακός παίρνει ένα σημαντικότατο προβάδισμα στον τελικό και στην κούρσα για την κατάκτηση του τροπαίου στο Καφταντζόγλιο. Με τον προωθημένο τον Πολωνό αμυντικό να πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα των Ερυθρολεύκων. Οι αντιδράσεις στον αγωνιστικό χώρο και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο Ζεβλάκοφ με 2 γκολ στην πλάτη. Καρφωτή κεφαλιά του Ζεβλάκοφ για μία ακόμη φορά. Με κεφαλιά ο Ολυμπιακός πετυχαίνει τέρμα. Παίχτης που κάνει την μπαλιά είναι ο ίδιος με το πρώτο γκολ ο Λουσιάνο Γκαλέτη. Και εδώ σκορ ο Μίχαλ Ζεβλάκοφ. Και ο τρόπος που δέχεται η άμυνα του Άρη και το δεύτερο τέρμα είναι ακριβώς. Στη συνέχεια ακολούθησε αυτό του Πατσαντζόγλου. Και το δεύτερο γκολ των Ερυθρολεύκων από αντίθετη λήψη με την καρφωτή κεφαλιά του Μίχαλ Ζεβλάκοφ. Η αντίδραση του Αντώνη Νικοπολίδη, στιγμιότυπα που μένουν για ό,τι αφορά την βραδιά του τελικού